Καλός χειριστής της μπάλας, έκανε ένα σουτ στη γωνία. 3-1. Μειώνει ο Βόλος το 82 με μία από τις αλλαγές. Τον Μεντιέτα, ο οποίος προχώρησε με την μπάλα στα πόδια. Δεν ήταν ιδιαίτερα δυνατό το σουτ, αλλά άψογα τοποθετημένο στη γωνία. Ευνηδιάστηκε ο Χριστογιώργος. Δεν προετοιμάστηκε για να εκτελέσει καθόλου ο Μεντιέτα. Όπως έτρεχε με την μπάλα στα πόδια, σούταρε. Κώστα κάνει κίνηση ο Μεντιέτα, έχει ελεύθερο πεδίο ο Μεντιέτα. Μεντιέτα για το σουτ, πολύ καλό. Εξαιρετικό γκολ στο 37 από τον Μεντιέτα. Τρίτο γκολ από τον Αργεντινό, ισοφαρίζει. Φάνηκε και με γυμνό μάτι ότι υπάρχει το κενό εκεί εκτός περιοχής. Αφού πρώτα παρέλαβε σωστά την μπάλα. Πάσα προς τον Μεντιέτα και 1-1 από τον Αργεντινό στο 37. Λάψης στην εκτέλεση, κεφαλιά στα δίχτυα, ο Βόλος απαντά, μειώνει σε 2-1. Ο Κώστας Κουτούλας μου έλεγε ότι ο Μεντιέτα και ο Κόντε θα βγουν από το μάτς. Ο Μεντιέτα δίπλα του, γυρίζει ο Βηγιαφάνιες για το σουτ με δύναμη. Κουκεστασβίλη, πλασέ, γκολ 1-1. Τώρα ο πισωχωρεί αρκετά ο Μεντιέτα, όπως λέτε, για να παραλάβει την μπάλα. Σερβίρι για τον Altman, Πατελάκης, Altman, η ευκαιρία τεράστια χαμένη. Εδώ και βάλει ο Μεντιέτα με γλυκό τρόπο, βρίσκει τον Altman στην περιοχή, ο οποίος κάνει και το κοντρόλ. Είναι... Μεντιέτα έχει χώρο για το σου το επιχειρεί. Ο Κοτάρσκι είναι και πάλι εκεί. Ακόμα και όταν χαλαρώνει λίγο η άμυνα του ΠΑΟΚ. Πάπα, καλή μεταβίβαση με τον καλό καιρό που τον Αβραγγίνη. Ο Κόντε κατέβασε με το Στήθος. Ο Ασεκνούν κάνει κίνηση, βρίσκει το Μεντιέτα. Η σέντρα είναι καλή στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά με τον Κοτάρσκι. Και περιμένουμε να δούμε από τη σέντρα του Κόντε με τον Γκλάφτσιτς και τον Κοτάρσκι να αντιδρά εκ νέου. Μεντιέτα, η κίνηση ωραία, πάει να περάσει, πέφτει ο Μεντιέτα. Η προηγούμενη φάση με τον Μεντιέτα. Στη φάση μπήκε και ο Πατελάκης. Από τον Μεντιέτα, παράλληλη με την εστία. Η προβολή γίνεται εδώ από τον Πατελάκη πάνω τον Μεντιέτα.